Και πάει ο Λιούις, ο Μασούρας πρώτος στην μπάλα από τις κόκκινες, υποφελεί τον Μπέλιγχαμ. Γυρίζει, μαρκάρει ο Ρότα, Μπέλιγχαμ γυρίζει, σουτάρει για τη δύσκολη επέμβαση του Βλαχοδήμου. Εκεί πάει για να φανεί και να βάλει τον Γουόρκι στην περιοχή και τα πλάγια. Και εκεί που περνάει η μπάλα έχει πάρει φόρα για να κάνει σουτ. Με τον Βλαχοδήμου ο Κοσοστίας στο ημίωρο. Και βγαίνει ο Γιαννούλης για να πάρει την μπάλα. Κουλιεράκης, σλάλομ για να πατήσει περιοχή. Ο Παυλίδης περνάει.